φωνάζουν για ψωμί. Οι έμποροι φωνάζουν για αγορές. Φτιάχνουν λοβίδες. Οι άνεργοι πεινούσαν. Τώρα μιλάνε και όσοι εργάζονται. Τι είναι η καπιταλιστική κρίση? Από πού προέρχεται αυτή η φοβερή χρόνια αρρώστια της καπιταλιστικής παραγωγής που ξαναγυρίζει τόσο κανονικά ανά 8 με 10 χρόνια ώστε να μπορεί να την προβλέψει κανείς? Στις κρίσεις ξεσπά βίαια η μεγάλη αντίθεση που είναι χωρισμένη στα δύο η κοινωνία. Η αντίθεση ανάμεσα στην κοινωνική παραγωγή και την καπιταλιστική ιδιοκτησία. Αυτό που βλέπει κάποιος με την πρώτη ματιά στην καπιταλιστική παραγωγή είναι ο κάθε ξεχωριστός επιχειρηματίας. Δεν βλέπει όμως ότι όλοι μαζί αποτελούν την εκμεταλλεύτρια τάξη της κοινωνίας. Στην ουσία, ξεχωριστή, μεμονωμένη, έμεινε μόνο η ιδιοποίηση του κέρδους, ενώ η ίδια η παραγωγή έγινε κοινωνική. Όλα τα προϊόντα της κοινωνίας παράγονται από την εργασία των πολλών. Η κοινωνική παραγωγή όμως βρίσκεται στα χέρια των καπιταλιστών και το προϊόν της το καρπώνονται οι ατομικοί ιδιοκτήτες. Κριτήριο της καπιταλιστικής παραγωγής είναι το κέρδος. Έτσι, γι' αυτό και η καπιταλιστική παραγωγή λειτουργεί άναρχα. Η ατομική ιδιοκτησία δημιουργεί αλυσιδωτές αντιθέσεις στην παραγωγή. Αποκλείει τη δυνατότητα της σχεδιασμένης ανάπτυξης της οικονομίας, της ισορροπίας των αναλογιών παραγωγής στους κλάδους. Κάθε καπιταλιστής παράγει όσο περισσότερο μπορεί για να εκτοπίσει άλλους ανταγωνιστές να κυριαρχήσει στην αγορά. Επενδύουν εκεί που θα βγάλουν περισσότερο κέρδος, αδιαφορώντας για λιγότερο κερδοφόρους τομείς. Η υπερεκμετάλλευση ενός τμήματος της εργατικής τάξης γίνεται η προϋπόθεση για την ανεργία του άλλου τμήματος. Η συσσόρευση του πλούτου στον ένα πόλο της κοινωνίας, την πλουτοκρατία, σημαίνει συσσόρευση φτώχειας, σκλαβιάς στον αντίθετο πόλο της, στην εργατική τάξη που παράγει τα προϊόντα. Έτσι, ενώ η κοινωνία παράγει έναν τεράστιο πλούτο, ο εργαζόμενος λαός, λόγω της ατομικής ιδιοκτησίας, δεν μπορεί να τον ιδιοποιηθεί, γιατί αναγκάζεται να τον αγοράζει ως εμπορεύματα. Πρόκειται για μια κοινωνική παραφροσύνη. Σε περίοδο ζήτησης, οι τράπεζες χρηματοδοτούν απλόχερα τη βιομηχανία, το εμπόριο και τα λαϊκά νοικοκυριά. Με αυτόν τον τρόπο, ο δανεισμός θολώνει την αντίθεση ανάμεσα στην ατομική ιδιοκτησία στα μέσα παραγωγής και την λαϊκή ιδιοποίηση των αγαθών. Ο ανταγωνισμός οδηγεί στη συνεχή συγκέντρωση της παραγωγής στις μεγάλες επιχειρήσεις. Οι επιχειρήσεις, για να αυξήσουν τα κέρδη και την ανταγωνιστικότητά τους εναντί άλλων, ρίχνουν κι άλλο τα μεροκάματα. Απολύουν. Οι μικρότερες δεν αντέχουν και κλείνουν. Συσσωρεύονται κεφάλαια που δεν μπορούν να επενδυθούν, κεφάλαια που λιμνάζουν. Γιατί ο μόνος τρόπος αναπαραγωγής του κεφαλαίου είναι να μπει στην παραγωγή και να παραχθεί ως εμπόρευμα και να επιστρέψει πίσω στον κεφαλαιοκράτη μέσω της αγοράς ως κέρδος. Η σύγκρουση γίνεται αναπόφευκτη. Η αντίθεση τεινάζει στον αέρα τον ίδιο τον κεφαλαιοκρατικό τρόπο παραγωγής, με την περιοδική καπιταλιστική κρίση. Η καπιταλιστική παραγωγή παραλύει κατά από την πίεση των παραγωγικών δυνάμεων που δημιουργήθηκαν από τον καπιταλισμό. Δεν μπορεί να μετατρέψει σε κεφάλαιο τα μέσα παραγωγής. Γιατί στον καπιταλισμό τα εργοστάσια, τα μηχανήματα, δεν μπορούν να μπουν σε δράση αλλιώς παρά μόνο αφού προηγούμενα μετατραπούν σε κεφάλαιο, σε μέσα εκμετάλλευσης των εργατών. Η καπιταλιστική κρίση αποκαλύπτει όλο τον παραλογισμό της υποδούλωσης της κοινωνικής παραγωγής στην ατομική καπιταλιστική ιδιοκτησία. Χιλιάδες άνεργοι. Νοικοκυριά που δεν μπορούν να πληρώσουν το ρεύμα, το νερό. Δεν μπορούν να ταΐσουν τα παιδιά, να γιατρέψουν τις αρρώστιες. Άνθρωποι βλέπουν τα αγαθά, τα τρόφιμα έξω από τη βιτρίνα. Ατέλειωτες ουρές έξω από το οίκα στην αναζήτηση κάποιου μεροκάματου. Το σπίτι το παίρνει η τράπεζα, τη μικροκαλλιέργεια ο μεγαλοαγρότης, το μικρομάγαζο το μονοπόλιο. Κι όμως η παραγωγή είναι γεμάτη προϊόντα, αλλά ο λαός πεινάει.
Η υπερπαραγωγή, η υπερσυσσόρευση κεφαλαίων είναι η αρχή της κρίσης. Αυτό δεν σημαίνει ότι περισσεύουν εμπορεύματα και πλούτος για την ικανοποίηση των λαϊκών αναγκών. Παραδείγματος χάρη, στον κατασκευαστικό τομέα, 200.000 κατοικίες είναι σήμερα απούλητες, τη στιγμή που χιλιάδες νοικοκυριά δεν μπορούν να πληρώσουν ούτε το ενοίκιο. Η κρίση είναι κρίση υπερσυσσόρευσης κεφαλαίου, είναι καπιταλιστική κρίση. Τα μονοπόλια έσκασαν από κέρδη και στην Ελλάδα με μεγαλύτερα ποσοστά κερδοφορίας. Στην κρίση η αστική τάξη πιάνεται επαυτοφόρο, δεν μπορεί να διευθύνει παραπέρα τις γιγάντιες παραγωγικές δυνάμεις, γιατί η κοινωνική παραγωγή εξεγείρεται στην ατομική ιδιοκτησία και ιδιοποίηση των προϊόντων που παράγονται. Αστεί και οπορτουνιστές εμφανίζουν την καπιταλιστική κρίση ως κρίση χρέους. Όλα τα κόμματα εκτός του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας ανάγουν την κρίση σε κρίση χρέους. Το χρέος είναι αποτέλεσμα, δεν είναι αιτία της κρίσης. Η κρίση υπερσυσσόρευσης συνέβαλε στη διόγκωση υπερχρέωσης του κράτους. Παραδείγματος χάρη, μόνο τα κρατικά πακέτα διάσωσης των κερδών των τραπεζών ξεπέρασαν τα 80 δισεκατομμύρια ευρώ. Η κρίση συνέβαλε σε όλες τις καπιταλιστικές χώρες στη διόγκωση του δημόσιου χρέους. Το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο αναφέρει ότι το χρέος των αναπτυγμένων οικονομιών από 75% του ΑΕΠ προ-κρίσης θα φτάσει με την κρίση το 2014 στο 110%. Πώς δημιουργήθηκε το χρέος? Το χρέος οφείλεται στην παρέμβαση του κράτους για την ενίσχυση του μεγάλου κεφαλαίου. Είναι βασικό στοιχείο της καπιταλιστικής ανάπτυξης και ανταγωνιστικότητας της ελληνικής οικονομίας. Μόνο που στην περίοδο ανάπτυξης δεν φαίνεται ως πρόβλημα. Διονγκώνεται και τεινάζεται στη φάση της κρίσης. Το χρέος οφείλεται στις παροχές, στα κίνητρα στο μεγάλο κεφάλαιο, στις φοροαπαλλαγές. Το κράτος δανείστηκε για το κεφάλαιο και τώρα καλεί τους εργαζόμενους να το πληρώσουν. Το χρέος οφείλεται στις συνέπειες από την ένταξη στην Ευρωπαϊκή Ένωση, στις συνέπειες της απελευθέρωσης της αγοράς. Οφείλεται στις νατοικές στρατιωτικές δαπάνες για τους ιμπεριαλιστικούς σκοπούς. Στο κόστος των Ολυμπιακών Αγώνων. Το χρέος οφείλεται στους όρους δανεισμού που το αύξησαν ως το 2011 κατά 15 δισεκατομμύρια ευρώ. Η κρίση συνέβαλε στην αύξηση του δημόσιου ελλείμματος και χρέους. Το ΚΚΕ δεν αναγνωρίζει κανένα χρέος, γιατί δεν το δημιούργησε ο λαός. Το θέμα είναι ποια κυβέρνηση, ποια εξουσία μπορεί να πει «δεν πληρώνω το χρέος» και να δημιουργήσει τις προϋποθέσεις ανάπτυξης υπέρ του λαού. Αυτό δεν μπορεί να το κάνει η αστική εξουσία. Μπορεί μόνο η εργατική. Αποδέσμευση από την Ευρωπαϊκή Ένωση και το ΝΑΤΟ, διαγραφή χρέους και διεθνείς σχέσεις προς όφελος του λαού, με εργατική λαϊκή εξουσία. Γιατί δανείστηκε η χώρα? Δεν δανείστηκε για ευημερία του λαού. Τα δάνεια δεν πάνε σε μισθούς, συντάξεις, για τις λαϊκές ανάγκες στην παιδεία ή την υγεία. Παραδείγματος χάρη, τα κρατικά έσοδα φτάνουν και περισσεύουν για να πληρωθούν οι μισθοί και οι συντάξεις. Τα δάνεια πάνε στους δανειστές και για επιχορηγήσεις στο κεφάλαιο. Ακόμα και αν μειωθεί το χρέος, αυτό θα οδηγήσει σε νέο κύκλο κρατικών ενισχύσεων στα μονοπόλια, σε νέα δάνεια για την ενίσχυσή του. Άρα θα παραμένει. Η διαχείριση του χρέους των υπερχρεωμένων κρατών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης αφορά τη θωράκιση του ευρώ ως διεθνούς αποθεματικού νομίσματος για το μέλλον της Ευρωζώνης. Φταίει η έλλειψη ανταγωνιστικότητας της ελληνικής οικονομίας έναντι άλλων πιο αναπτυγμένων χωρών που προέρχεται από τα μεγάλα ελλείμματα τα οποία μας οδήγησαν στο χρέος και στην κρίση? Ακριβώς το αντίθετο συμβαίνει. Προ-κρίσης, αλλά και κατά τη διάρκεια της κρίσης, η κερδοφορία του ελληνικού κεφαλαίου ήταν τεράστια. Τα ελλείμματα προήλθαν από την ενίσχυση της ανταγωνιστικότητας του κεφαλαίου. Έφτεξε το σπάταλο κράτος ότι υπερκαταναλώναμε έξω από τις δυνατότητές μας? Αυτά είναι μια βολική εξήγηση για να αθωώσουν το καπιταλιστικό σύστημα. Η διαφθορά είναι αποτέλεσμα της οικονομίας της αγοράς, του κέρδους. Χρησιμοποιήθηκε για την εξυπηρέτηση των επιχειρηματικών ομίλων, για τη διάσπαση του εργατικού κινήματος και την εξαγορά ενσωμάτωση λαϊκών στρωμάτων στην αντιλαϊκή πολιτική. Το σάπιο σύστημα που στηρίζεται στο κέρδος δημιουργεί και σάπιους. Όμως αυτά που κλέβουν είναι ψίχουλα μπροστά στην νόμιμη ταξική κλοπή. Όταν βούλιαξαν τα ασφαλιστικά ταμεία βάζοντας τα αποθεματικά τους στις τράπεζες, όταν αδειάσουν τα ασφαλιστικά ταμεία με την ανεργία,
όταν παίρνουν από το λαό για να ενισχύουν το κεφάλαιο. Κλέφτες είναι οι καπιταλιστές που κλέβουν νόμιμα τον πλούτο που παράγει ο λαός. Η άποψη ότι ζούσαμε με δανεικά, ότι υπερκαταναλώναμε έξω από τις δυνατότητές μας ή ότι τα φάγαμε όλοι μαζί είναι αντιδραστική. Όχι μόνο γιατί θεωρεί δίκαιη την κλοπή του μόχθου των εργαζομένων, αλλά και γιατί θεωρεί ότι ο λαός δεν δικαιούται να έχει δικαιώματα. Δυνατότητες της κοινωνίας είναι ο παραγόμενος πλούτος, αλλά ο λαός τον στερείται, ζει έξω από τις δυνατότητες της εποχής και της εργασίας του. Αυτό αποδεικνύουν τα δάνεια της λαϊκής οικογένειας. Οι πιστωτικές κάρτες, τα καταναλωτικά δάνεια που κάνει η λαϊκή οικογένεια οφείλονται στους χαμηλούς μισθούς, στη δυσκολία να ανταποκριθεί στην ικανοποίηση των σύγχρονων αναγκών. Ποιος είναι ο ρόλος των τραπεζών στην οικονομία? Κάποιοι θεωρούν ότι για την κρίση ευθύνονται οι τράπεζες, ότι είναι κρίση του χρηματοπιστωτικού συστήματος. Η κρίση δεν είναι κρίση του χρηματοπιστωτικού συστήματος. Ανεξάρτητα σε ποιο κρίκο της οικονομίας εμφανιστεί, πάντα η αφετηρία της είναι η βιομηχανία, η υλική παραγωγή. Οι τράπεζες σήμερα είναι μεγάλα μονοπόλια που είναι συνδεδεμένα με το βιομηχανικό κεφάλαιο. Συμμετέχουν με κεφάλαιά τους στην παραγωγή, είτε ως μέτοχοι εταιριών, είτε με δάνεια. Παράλληλα, βιομηχανικά μονοπόλια συμμετέχουν στις τράπεζες είτε ως μέτοχοι, είτε ανοίγουν δικές τους. Αυτή η σύμπλεξη τραπεζικού και βιομηχανικού κεφαλαίου είναι το χρηματιστικό κεφάλαιο, από τα πιο ισχυρά τμήματα του κεφαλαίου. Μια μορφή αναπαραγωγής του κεφαλαίου, των κερδών, γίνεται με την εξαγωγή κεφαλαίων σε άλλες χώρες, όπου εκτός από τις επενδύσεις προωθείται με τα δάνεια. Δημιουργούνται έτσι κράτη δανειστές, το κογλύφι, και κράτη οφειλέτες. Με τον διακρατικό δανεισμό συγκαλύπτεται η πραγματική ουσία του. Εμφανίζεται σαν διεθνής βοήθεια σε άλλες χώρες, ενώ πρόκειται για μια χρυσοφόρα επένδυση των μονοπωλίων. Επίσης, τα καπιταλιστικά κράτη έχουν ως βασική πηγή εσόδων τους φόρους από το λαό, οι οποίοι δεν απαρκούν για την ενίσχυση του κεφαλαίου και γι' αυτό τη συμπληρώνουν και με τα δάνεια. Μια τέτοια μορφή είναι και το νέο σχέδιο Μάρσαλ. Τα δάνεια δεν είναι ελληνικό φαινόμενο. Έχουν όλες οι καπιταλιστικές χώρες. Με την κρατικοποίηση των τραπεζών αντιμετωπίζεται η κρίση. Δυνάμεις που αυτοαναγορεύονται αντικαπιταλιστές και αριστεροανανεωτές, όπως το ΚΕΑ, ο ΣΥΝ-ΣΥΡΙΖΑ και άλλες, προτείνουν να δημιουργηθεί δημόσιος πυλώνας τραπεζών, να γίνει κοινωνική Ευρωπαϊκή Τράπεζα. Ο δημόσιος πυλώνας τραπεζών και η Ευρωπαϊκή Τράπεζα θα λειτουργεί προς όφελος των βιομηχάνων και όχι για άσκηση κοινωνικής πολιτικής για το λαό. Θέλουν κρατικές τράπεζες για να υποβοηθήσει με κρατικό φτηνό χρήμα τους επιχειρηματίες. Οι προτάσεις τους δείχνουν ότι η ανανέωση γυροφέρνει την καπιταλιστική διαχείριση πριν 50-60 χρόνια. Κανένας όμως έλεγχος δεν θα εμποδίσει τους κεφαλαιοκράτες να ιδρύουν στη διάρκεια της αναζωογόνησης επιχειρήσεις που αργότερα θα χρεοκοπήσουν αναπόφευκτα. Είναι συνένοχος ο λαός στην κρίση, στο χρέος. Ο λαός δεν χρωστά τίποτα, του χρωστάνε. Χρωστάνε από την κλεμμένη υπεραξία στην παραγωγική διαδικασία, στη βιομηχανία και στην αγροτική παραγωγή. Χτυπάνε αλίπητα εκεί την εργατική δύναμη. Χρωστάνε στους εργαζόμενους, στον τομέα του εμπορίου, των υπηρεσιών, δημόσιων και ιδιωτικών. Χρωστάνε στη μεγάλη πλειοψηφία των μισθωτών σε μισθούς, μεροκάματα και συντάξεις. Χρωστάνε τον τεράστιο πλούτο που έχουν συσσωρεύσει στα θησαυροφυλάκια της Ελβετίας και αλλού. Χρωστάνε από τη ληστεία των ασφαλιστικών ταμείων, από τις ελλείψεις, τις τραγικές ελλείψεις στην προστασία των ανέργων. Χρωστάνε όλα όσα έχει πληρώσει η ελληνική λαϊκή οικογένεια για την παιδεία, την υγεία, την πρόληψη, την υγιεινή και ασφάλεια, τα βαρέα και ανθυγιεινά. Χρωστάνε με τους άδικους άμεσους και έμεσους φόρους που έχουμε καταβάλει. Χρωστάνε τα τεράστια ποσά για πολεμικούς στρατιωτικούς εξοπλισμούς χάρη του ΝΑΤΟ και των τοπικών πολέμων. Ο λαός να μην νομιμοποιήσει το χρέος στη συνείδησή του, ούτε να δέχεται τους εκβιασμούς για να αποδεχθεί τα μέτρα στο όνομα της χρεοκοπίας. Την κρίση να την πληρώσει η πλουτοκρατία. Καπιταλιστική διαχείριση της κρίσης. Αναδεικνύονται οι αδυναμίες, οι αντιθέσεις του. Με ποιο τρόπο η καπιταλιστική παραγωγή μπορεί να βγει από την κρίση? Τι είναι χρεοκοπία? Οδηγούμαστε εκεί? Ο καπιταλισμός μόνο με έναν τρόπο μπορεί να χειριστεί την κρίση προς όφελός του, με την καταστροφή παραγωγικών δυνάμεων,
Πρώτα απ' όλα καταστροφή της εργατικής δύναμης με το να γίνει πάμφθινη με τη μαζική ανεργία. Με την υποτίμηση καταστροφή ενός μέρους κεφαλαίου για να ενισχυθεί ανταγωνιστικότητα, η συγκέντρωση κεφαλαίων και επιχειρήσεων σε όλο και λιγότερα χέρια, για να διευρυνθεί το πεδίο δράσης αναπαραγωγής του κεφαλαίου, των κερδών. Πατώντας πάνω σε αυτή την καταστροφή, το κεφάλαιο σαν τάξη θα βγει κερδισμένο. Αυτή η καταστροφή είναι η χρεοκοπία, άσχετα αν την βαφτίσουν ελεγχόμενη ή επιλεκτική, κούρεμα, επαναγορά ομολόγων ή διαγραφή μεγάλου μέρους του χρέους. Δεν υπάρχει ούτε μία περίπτωση κρίσης από το 19ο αιώνα που η έξοδος από αυτή για το κεφάλαιο να μην συνοδεύτηκε από την επίθεση στους εργαζομένους και από ένα μέρος απολειών για το κεφάλαιο. Ήδη η χρεοκοπία έχει ξεκινήσει για το λαό με τη στάση πληρωμών, με τις μειώσεις μισθών, συντάξεων, φοροεπιδρομής, γενίκευσης εμπορευματοποίησης των λαϊκών αναγκών. Αυτό που μένει είναι να καταληχθεί ποια τμήματα κεφαλαίου θα υποστούν τις λιγότερες ζημιές. Η κρίση σχετίζεται με την κακή νεοφιλελεύθερη σοσιαλδημοκρατική διαχείριση ή την ανικανότητα των κυβερνήσεων. Την τελευταία 20ετία, αλλεπάλληλα, η μία χώρα μετά την άλλη περνάει σε κρίση. Με νεοφιλελεύθερη ή και σοσιαλδημοκρατική διαχείριση. Η κρίση είναι αποτέλεσμα του καπιταλιστικού τρόπου παραγωγής και όχι της μορφής διαχείρισής του. Έτσι, και στη διαχείριση της κρίσης, οι κυβερνήσεις του κεφαλαίου, είτε σοσιαλδημοκρατικές είτε φιλελεύθερες, μπορούν να επιλέξουν μόνο μία διέξοδο: την αντιλαϊκή. Η κυβέρνηση λέει ότι το μνημόνιο είναι αναγκαίο κακό για να αντιμετωπιστεί το έλλειμμα. Προβάλλει την ανάγκη νέου παραγωγικού μοντέλου. Η Νέα Δημοκρατία εμφανίζεται ως αντιμνημονιακή, θεωρεί αποτυχημένο το μνημόνιο, μιλώντας για επανεκκίνηση της οικονομίας. Το μνημόνιο δεν θα μειώσει το χρέος. Στοχεύει στην επιτάχυνση των μέτρων της συνθήκης του Μάστριχτ για την ενίσχυση των μονοπωλίων και προωθείται και σε χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης που δεν είναι υπερχρεωμένες. Το νέο παραγωγικό μοντέλο του ΠΑΣΟΚ θα είναι όπως το παλιό, καπιταλιστικό. Θα είναι επενδύσεις σε κλάδους με μεγαλύτερη κερδοφορία έναντι άλλων, στις υποδομές, στην ενέργεια, στις μεταφορές, στις επικοινωνίες. Δεν μπορούν να εξασφαλίσουν θέσεις εργασίας, ούτε γενικά μια δυναμική καπιταλιστική ανάπτυξη. Θα πατήσουν πάνω στην εξαθλίωση των εργαζομένων, σε νέες επιδοτήσεις στο κεφάλαιο και σε νέα δάνεια που θα πληρώνει ο λαός. Το μνημόνιο δεν απέτυχε όπως ισχυρίζεται η Νέα Δημοκρατία. Οι στόχοι του να χρεοκοπήσει ο λαός πέτυχαν. Η πρότασή της για επανεκκίνηση της οικονομίας κινείται στην ίδια ρότα με το ΠΑΣΟΚ. Απλά λέει στους βιομήχανους ότι αυτή μπορεί καλύτερα από το ΠΑΣΟΚ να τους εξασφαλίσει τα κέρδη. ΠΑΣΟΚ και Νέα Δημοκρατία έχουν κοινή αντιλαϊκή στρατηγική: την ανταγωνιστικότητα και την κερδοφορία των μονοπωλίων. Τσακώνονται για το ποια τμήματα του κεφαλαίου θα έχουν τη λιγότερη ζημιά από την κρίση και για την εξουσία για το ποιος θα χειραγωγήσει πιο αποτελεσματικά το λαό. Η Νέα Δημοκρατία παριστάνει την αντιμνημονιακή για να λειτουργεί ως ανάχωμα απορρόφησης της λαϊκής αντίδρασης. Υπερασπίζει το σύστημα και με αυτόν τον τρόπο. Έχει στηρίξει όλη την αντιλαϊκή φαρέτρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, τα περισσότερα άρθρα του μεσοπρόθεσμου που υλοποιεί το μνημόνιο. ΠΑΣΟΚ και Νέα Δημοκρατία τσακώνονται για το ποιος θα ηγηθεί της συνένεσης για να πτωχεύσει ο λαός. Ούτε με το παλιό, ούτε με το νέο μοντέλο θα εξανθρωπιστεί ο καπιταλισμός. Στην Ελλάδα η Γερμανία εμφανίζεται ως κατακτητής και ο έλεγχος της Τρόικας ως κατάλυση της εθνικής ανεξαρτησίας. Είμαστε υποκατοχή. Μέσα! Η Ελλάδα δεν βρίσκεται υποκατοχή και η κυβέρνηση του ΠΑΣΟΚ δεν είναι μια εθελόδουλη κυβέρνηση. Στην εξουσία βρίσκεται η αστική τάξη και το μνημόνιο, η Ευρωπαϊκή Ένωση, είναι επιλογή της για να βγει το κεφάλαιο από την κρίση. Η αστική τάξη κάνει συμμαχίες για να διασφαλίσει τη στήριξη και συμμετοχή της στη διεθνή αγορά. Γι' αυτό και εντάχθηκε στην ΕΟΚ και την Ευρωπαϊκή Ένωση. Όσοι μιλάνε για κατοχή θέλουν να αθωώσουν τον ελληνικό καπιταλισμό και τα κόμματά του. Αληθεύει ότι αν η Ελλάδα δεν ήταν στην Ευρωπαϊκή Ένωση, την Ευρωζώνη, η κρίση θα ήταν χειρότερη, η χρεοκοπία και η στάση πληρωμών σε μισθούς και συντάξεις αναπόφευκτη. Αποκαλύφθηκε το ψέμα ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση θα μας προστάτευε από τις κρίσεις.
βαθιά και συγχρονισμένη κρίση χτυπά ολόκληρη την Ευρωπαϊκή Ένωση. Η Ευρωπαϊκή Ένωση συνέβαλε και όξινε όλες τις αντιθέσεις της καπιταλιστικής παραγωγής που οδηγούν στις κρίσεις. Συνέβαλε στη συρρίκνωση της εγχώριας μεταποίησης και αγροτικής παραγωγής, με την όξυνση του ανταγωνισμού. Συνέβαλε στην καταστροφή μέρους παραγωγικών δυνατοτήτων αλλά και εργατικής δύναμης. Η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει αποφασίσει τη χρεοκοπία για τους λαούς, για να διασωθεί η κερδοφορία των μονοπωλίων και η εξουσία τους. Οι προτάσεις από διάφορες δυνάμεις, όπως ο συνασπισμός ΣΥΡΙΖΑ, η Ανταρσία, η Σπίθα, για διαγραφή μέρους του χρέους ή διαχωρισμό του σε λογικό και σε κερδοσκοπικό, η λογιστική καταγραφή του χρέους, η πρόταση του ΠΑΣΟΚ, της Νέας Δημοκρατίας και του συνασπισμού για ευρωομόλογο οδηγούν σε διέξοδο από την κρίση και σε όφελος τίνος. Αν προσπεράσεις την αιτία της καπιταλιστικής κρίσης, τότε οδηγείσαι συνειδητά ή όχι στο δρόμο υπέρ των μονοπωλίων, της πτώχευσης του λαού. Αποσυνδέουν τη λύση από το πρόβλημα της ιδιοκτησίας και της εξουσίας. Οι προτάσεις τους είναι μορφές καταστροφής παραγωγικών δυνάμεων, μορφές χρεοκοπίας. Η λογιστική καταγραφή του χρέους νομιμοποιεί το χρέος, αφού αυτό που θα θεωρηθεί νόμιμο, ο λαός θα πρέπει να το πληρώσει. Δεν υπάρχει αγωνιστική αναδιάρθρωση του χρέους. Ούτε λύση υπέρ του λαού χωρίς να θυγούν τα μονοπόλια και η εξουσία τους, χωρίς να χτυπηθεί η Ευρωπαϊκή Ένωση. Όλο το χρέος δεν πρέπει να πληρώσει ο λαός. Δεν υπάρχει νόμιμο και παράνομο. Ο λαός δεν πρέπει να αναγνωρίσει ούτε ένα ευρώ χρέος. Είναι εφικτή και αποτελεσματική για το λαό η διέξοδος από την κρίση με μια μεγαλύτερη παρέμβαση του κράτους, παραδείγματος χάρη με επανακρατικοποίηση ορισμένων ΔΕΚΟ, ανάπτυξη που θα στηριχτεί από προγράμματα δημοσίων επενδύσεων, ιδίως σε ορισμένους κλάδους της βιομηχανίας? Ο συνασπισμός ΣΥΡΙΖΑ και διάφοροι άλλοι προωθούν τις ξεπερασμένες από χτες και ινσιανές θεωρίες για ρύθμιση της αγοράς και για παράκαμψη των αγορών. Αγορά σημαίνει κέρδος, ανταγωνισμός, καταστροφή των άλλων. Γι' αυτό δεν μπορεί να γίνει φιλολαϊκή. Όλα αυτά δοκιμάστηκαν και δεν απέφυγαν τις κρίσεις. Το κρατικό μονοπόλιο στην καπιταλιστική κοινωνία είναι απλώς ένα μέσο για να μεγαλώνουν και να σταθεροποιούνται τα έσοδα των εκατομμυριούχων του ενός ή του άλλου κλάδου της βιομηχανίας που βρίσκονται στα πρόθυρα της χρεοκοπίας. Πριν 50 χρόνια, για να επιταχυνθεί η καπιταλιστική ανάπτυξη, το αστικό κράτος προχώρησε σε κρατικές επιχειρήσεις, σε τομείς όπως ενέργεια, οι τηλεπικοινωνίες, στην παιδεία, την υγεία, για την υποβοήθηση αναπαραγωγής του κεφαλαίου και την εξειδίκευση της εργατικής δύναμης. Τομείς που ήταν οικονομικά ζημιογόνοι στο ιδιωτικό κεφάλαιο, έναντι άλλων πιο κερδοφόρων κλάδων. Η οικονομία δεν γυρνά πίσω στην πλειοψηφία των μικρών παραγωγών των κρατικών καπιταλιστικών επιχειρήσεων. Από οικονομική άποψη είναι η αντικατάσταση του καπιταλιστικού ελεύθερου συναγωνισμού από τα καπιταλιστικά μονοπόλια. Το μονοπόλιο είναι η άμεση αντίθεση του ελεύθερου συναγωνισμού. Στο πλαίσιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης υπάρχουν συγκρούσεις για την αντιμετώπιση του χρέους. Τι αντιπροσωπεύουν αυτές οι διαφορετικές προσεγγίσεις? Υπάρχει περίπτωση να αποφευχθεί η ελεγχόμενη χρεοκοπία? Όχι. Απόδειξη είναι η διαμάχη που υπάρχει στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Ενώ συμφωνούν στη χρεοκοπία των λαών, τσακώνονται για το ποσοστό υποτίμησης του κεφαλαίου, για το ποιες ζημιές θα υποστούν οι επιχειρηματικοί όμιλοι, ποιο κράτος θα έχει τις λιγότερες απώλειες. Τους ενδιαφέρει να μην κλονιστεί το τραπεζικό σύστημα, γιατί η καπιταλιστική ανάπτυξη θα γίνει και με δανεισμό. Φοβούνται ότι λόγω της συγχρονισμένης κρίσης στην Ευρωπαϊκή Ένωση, μια ενδεχόμενη χρεοκοπία ενός κράτους θα επιδράσει αρνητικά σε άλλα κράτη. Η έξοδος από την κρίση θα είναι αδύναμη, με χαμηλούς ρυθμούς ανάπτυξης. Δεν θα έχουν το ίδιο επίπεδο κερδοφορίας όπως πριν την κρίση, όπως έγινε στη ΣΥΠΑ, τη Γερμανία, τη Μεγάλη Βρετανία. Ενώ θα βρεθούν πάλι σύντομα σε νέα και χειρότερη κρίση, όπως απειλούνται σήμερα οι ΗΠΑ. Οι διαφωνίες τους εκφράζουν τις διαφορετικές ανάγκες των κρατών μελών,
και όχι έλλειψη οργάνων ευρωενωσιακής διακυβέρνησης ή ανίκανους ηγέτες, όπως ισχυρίζονται το Κόμμα Ευρωπαϊκής Αριστεράς και ο συνασπισμός ΣΥΡΙΖΑ. Οι αποφάσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης για τη διαχείριση του ελληνικού χρέους τον Ιούλιο ήταν ένας προσωρινός συμβιβασμός ανάμεσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και την Ευρωπαϊκή Τράπεζα για να διευκολυνθεί η κερδοφορία και η ρευστότητα των τραπεζών. Τα περί διάσωσης της οικονομίας και της Ευρωζώνης δεν είναι τίποτα άλλο παρά μια νέα καταιγίδα για τους λαούς, για να δοθεί στους επιχειρηματίες πάμφθινο εργατικό δυναμικό με βιωτικό επίπεδο και εισόδημα του τέλους του 19ου αιώνα. Επιβεβαιώθηκε το ΚΚΕ ότι η ΕΟΚ, η Ευρωπαϊκή Ένωση, είναι μια λυκοσυμμαχία των μονοπωλίων. Η στάση πληρωμών και έξοδος από την ΟΝΕ συνιστά λύση όπως κάποιοι προτείνουν. Η αποδέσμευση από την Ευρωπαϊκή Ένωση κάτω από ποιες προϋποθέσεις μπορεί να αποβεί συμφέρουσα για το λαό. Η στάση πληρωμών για το λαό έχει ξεκινήσει. Η στάση πληρωμών είναι διέξοδος για το κεφάλαιο, είναι μορφή καταστροφής κεφαλαίων και πτώχευσης του λαού. Στην Αργεντινή, που έκανε στάση πληρωμών, η ανάπτυξη έφτασε στο 8% του ΑΕΠ. Αλλά η φτώχεια μεγάλωσε. Η θέση διαφόρων αυτοαποκαλούμενων αριστερών, ανανεωτών, για έξοδο από την Ευρωζώνη, για επανίδρυση της Ευρωπαϊκής Ένωσης ή για εξέλιξη της Ευρωπαϊκής Ένωσης σε ομοσπονδία με ευρωπαϊκή κυβέρνηση και ευρωπαϊκά όργανα, δεν περιέχουν ίχνος ελπίδας για τον λαό. Αν δει η πλουτοκρατία ότι τη συμφέρει καλύτερα η έξοδος από το ευρώ ή και από την Ευρωπαϊκή Ένωση, θα το κάνει. Η έξοδος από την Ευρωζώνη, την Ευρωπαϊκή Ένωση, δεν αρκούν από μόνα τους για να είναι προς όφελος του λαού. Χρειάζεται αποδέσμευση με λαϊκή εξουσία για να βάλει τα θεμέλια για τη λαϊκή ευημέρεια. Η κρίση οξύνει και τους ανταγωνισμούς και σε διεθνές επίπεδο, ανάμεσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, τη ΣΥΠΑ, την Κίνα, τη Ρωσία. Τι κρύβεται πίσω από αυτό? Η κρίση μπορεί να λυθεί και με τον πόλεμο? Η κρίση επιδρά πάντα στην αναδιάταξη του συσχετισμού δύναμης σε παγκόσμιο επίπεδο, στο ξαναμοίρασμα αγορών. Παραδείγματος χάρη, οι ΗΠΑ, αν και παραμένουν πρώτη δύναμη στο ΑΕΠ, στην εξαγωγή εμπορευμάτων, βελτιώθηκε όμως η θέση της Ευρωπαϊκής Ένωσης, της Κίνας, ενώ επιδεινώθηκε των ΗΠΑ και της Ιαπωνίας, με χαμηλή τη Ρωσία και την Ινδία. Η κρίση οξύνει τις αντιθέσεις ανάμεσα σε Ευρωπαϊκή Ένωση και ΗΠΑ. Η αναδιάρθρωση του χρέους προβάλλεται και από αμερικανικούς κύκλους που παρεμβαίνουν στον ανταγωνισμό ευρώ και δολαρίου. Τα συσσωρευμένα κεφάλαια αναζητούν διέξοδο για νέες αγορές, για αναπαραγωγή του κέρδους. Όταν τα μονοπόλια δεν μπορούν να τα βρουν στην ιμπεριαλιστική ειρήνη με πολιτικά και οικονομικά μέσα, τότε λύνουν τις διαφορές τους με τον πόλεμο. Στην Αφρική, εκτός της Αγγλίας, Γαλλίας, Αμερικής, έχουν μπει η Κίνα και η Ρωσία, οξύνοντας τους ενδοϊμπεριαλιστικούς ανταγωνισμούς. Ο ιμπεριαλιστικός πόλεμος στη Λιβύη θα ανοίξει δρόμο σε μονοπόλια για αναδιανομή της αγοράς των πετρελαίων και των ενεργειακών πηγών της χώρας, για μεγαλύτερη διείσδυση στην Αφρική. Οι ιμπεριαλιστικές επεμβάσεις την τελευταία 20ετία είχαν στόχο να εμποδίσουν ή να χειραγωγήσουν λαϊκές εξεγέρσεις και να επιβάλλουν κυβερνήσεις φιλικές στον ένα ή στον άλλο ιμπεριαλιστή. Στην Ελλάδα, αν δεν υπάρξει εργατική εξουσία, η κατάσταση στο Αιγαίο οδηγεί σε νέες παραχωρήσεις κυριαρχικών δικαιωμάτων, με πολλαπλές συνέπειες, πολιτικές, οικονομικές, καταστροφή παραγωγικών δυνάμεων στη χώρα μας. Είναι φανερή η δυσκολία των αστικών κυβερνήσεων και κομμάτων να διαχειριστούν την κρίση. Γιατί είναι πιο δύσκολη από προηγούμενες κρίσεις? Οι δυσκολίες του αστικού πολιτικού συστήματος, που πρέπει να διαχειριστεί τα γενικά συμφέροντα της αστικής τάξης,
μεγαλώνουν και γιατί το βάθος της κρίσης οξύνει περισσότερο τις αντιθέσεις. Το ποια τμήματα της αστικής τάξης θα επιβιώσουν εις βάρος άλλων. Η διέξοδος στην κρίση είναι κοινή για το λαό και την πλουτοκρατία. Ευρωπαϊκή Ένωση, κυβέρνηση θέτουν το θέμα της συνένεσης, της συστράτευσης όλων. Είναι εθνική η προσπάθεια για να βγούμε από την κρίση. Παραμερίζουμε τις ιδεολογικές, ταξικές διαφορές στο όνομα του πατριωτικού καθήκοντος όλοι μαζί να πάρουμε την ευθύνη για να σωθεί η χώρα. Αυτοί που αρπάνε το φαΐ από το τραπέζι κηρύχνουν τη λιτότητα. Αυτοί που παίρνουν όλα τα δοσήματα ζητάνε θυσίες. Οι χορτάτοι μιλάν στους πεινασμένους για τις μεγάλες εποχές που θα έρθουν. Το σύστημα έχει πρόθυμους για να διασωθεί η πλουτοκρατία. Έχει και τα αστικά κόμματα και του Ευρωμονόδρομου, όπως παραδείγματος χάρη ο ΣΥΝ-ΣΥΡΙΖΑ, ο οποίος επικρίνει την κυβέρνηση γιατί δεν αξιοποιεί τη διαπραγματευτική δύναμή της στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Η συστράτευση στο να επιλέξεις τη μορφή χρεοκοπίας για το ΚΚΕ είναι προδοσία του λαού. Δεν υπάρχει κοινή διέξοδος για το κεφάλαιο και για τον εργαζόμενο λαό. Ή θα νικήσει το σύστημα ή ο λαός. Καμιά συνένεση στο σύνθημα να σώσουμε την εθνική οικονομία. Η οικονομία είναι ταξική, όχι εθνική. Λαϊκός πατριωτισμός είναι να σωθεί ο λαός και να χρεοκοπήσει η πλουτοκρατία. Το πολιτικό σύστημα είναι έμπειρο στην παραπλάνηση του λαού. Καλλιεργείται στο λαό η απαξίωση του πολιτικού συστήματος σε σχέση με τα πρόσωπα, την εντιμότητα ή ικανότητα, προκειμένου η λαϊκή δυσαρέσκεια να μην αγγίξει τα μονοπόλια και την εξουσία τους. Μπορεί να στείλουν και κάποιους στη φυλακή ή μέσω του δημοψηφίσματος παγίδα να πάρουν μέτρα ηθικοποίησης του σάπιου συστήματός τους, με στόχο να χτυπηθεί το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας, το ταξικό εργατικό κίνημα και κάθε φωνή που υψώνεται. Δοκιμάστηκαν τα δεκανίκια του συστήματος. Οι κεντροαριστερές κυβερνήσεις στην Ευρώπη που οδήγησαν δεμένους χειροπόδαρα τους εργαζόμενους στο κεφάλαιο. Ο λαός, απέναντί του, έχει αντίπαλο μια τάξη που έχει την εξουσία, τη δικτατορία των μονοπωλίων. Δεν θα τον νικήσει με το φιλότιμο ή με ένα κίνημα που θα φωνάζει κάτω οι κλέφτες. Αυτόν τον αντίπαλο πρέπει να τον ανατρέψει για να ανοίξει ο δρόμος για τη λαϊκή ευημερία. Οι θυσίες θα πιάσουν τόπο. Μπορεί να αποφευχθούν οι κρίσεις στην καπιταλιστική οικονομία. Η εξάλειψη των κρίσεων είναι παραμύθι των αστών οικονομολόγων που προσπαθούν να εξοραίσουν τον καπιταλισμό. Αντίθετα, το μονοπόλιο δυναμώνει και οξύνει το χάος που χαρακτηρίζει όλη την καπιταλιστική παραγωγή. Οι κρίσεις δυναμώνουν με τη σειρά τους, σε τεράστιες διαστάσεις, την τάση για συγκέντρωση και για μονοπόλιο. Καμιά θυσία του λαού δεν πρόκειται να πιάσει τόπο. Θα ζητούνται μονίμως νέες, με νέους εκβιασμούς. Η εξαθλίωση και η φτώχεια θα γενικευτεί μόνιμα για μεγάλα τμήματα του λαού. Ο λαός δεν θα γλιτώσει από τις κρίσεις στον καπιταλισμό. Επαναλαμβάνονται κάθε 8 με 10 χρόνια, σαν παροξισμός μιας χρόνιας αρρώστιας, από το 19ο αιώνα. Η πρώτη κρίση ξέσπασε στην Αγγλία το 1825. Από τότε ακολουθούν ως μάστιγα. Το 1836 στην Αγγλία, στη ΣΥΠΑ, το 1847-48 στη ΣΥΠΑ και Ευρώπη, το 1857 ήταν η πρώτη παγκόσμια καπιταλιστική κρίση. Ακολουθεί το 1866, ενώ αυτή του 1873 σήμανε την αρχή του περάσματος από τον προμονοπολιακό καπιταλισμό στον μονοπωλιακό.
Ακολουθούν το 1882-1890. Στον 20ο αιώνα, στα 1900 με 1903, 1907, 1920 με 1921. Η πιο μακρόχρονη και καταστροφική κρίση ήταν στα 1929 με 33. Ακολουθεί 37 με 38, 1948 με 49 στη ΣΥΠΑ, 1957 με 58, 64 με 65 σε ευρωπαϊκές χώρες. Το 1967 ξανά στη ΣΥΠΑ. Ακολουθούν το 1970, 1979, 1987, 1997. 21ος αιώνας. 2008 στη ΣΥΠΑ, 2010 Ευρωπαϊκή Ένωση. ΚΚΕ. Η πολιτική πρόταση διεξόδου από την κρίση. Δεν μπορούν να ικανοποιηθούν βασικές λαϊκές ανάγκες στον καπιταλισμό. Ο καπιταλισμός έφαγε τα ψωμιά του, σαπίζει. Η κοινωνία πρέπει να προχωρήσει μπροστά και όχι να βαλτώσει στο βούρκο του καπιταλισμού. Η μεγάλη διευρυμένη παραγωγή και τα αγαθά που παράγει η εργατική τάξη δείχνουν το δρόμο για να ζήσει καλά ο λαός, που είναι η λαϊκή εξουσία και η οικονομία. Στην ταξική βία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, του κράτους και των μονοπωλίων ενάντια στους λαούς, αφήνοντας το σπίτι χωρίς ρεύμα, νερό, το παιδί του εργάτη αμόρφωτο χωρίς δουλειά, που κόβουν τις συντάξεις στους ηλικιωμένους, τους αρρώστους, που η φροντίδα υγείας θα γίνει είδος πολυτελείας, τη λαϊκή οικογένεια χωρίς σπίτι που θα το πάρει η τράπεζα, ο λαός πρέπει να ορθώσει το δικό του ανάστημα. Να αντιτάξει τη λαϊκή βία, που δεν είναι παρά η πάλι για το δίκαιο των πολλών, και όχι οι μούτζες ή τα πλακάτ με τον αγγελωτό σταυρό και οι 300 στο γούδι. Ο λαός να αρνηθεί να πληρώσει το χρέος μέσα από την οργανωμένη λαϊκή δράση στους τόπους δουλειάς, στη γειτονιά. Να υπερασπιστεί τον άνεργο, την οικογένεια που χάνει το σπίτι, όλους εκείνους που τους κλείνουν το ρεύμα, που δεν μπορούν να αγοράσουν πετρέλαιο, να πληρώσουν για την υγεία, την παιδεία. Να κατακτήσει αυτά που του ανήκουν με τη λαϊκή θέληση και συμμετοχή. Να συμπορευτεί με το ΚΚΕ, ακόμα και αν δεν συμφωνεί σε όλα μαζί του. Πόλεμο στον πόλεμο. Ή θα πτωχεύσει η πλουτοκρατία ή ο λαός. Όλοι στους δρόμους. Μπορούμε. Ο λαός μπορεί να νικήσει. Να τους παρεμποδίσει συγκεντρώνοντας δυνάμεις για την ανατροπή τους. Να φτιάξει τη δική του εξουσία. Έχει μια μεγάλη δύναμη στα χέρια του. Η εργατική τάξη είναι η νέα παραγωγική κοινωνική δύναμη της εποχής, που από τη θέση της στην παραγωγή, μαζί με τη Λαϊκή Συμμαχία, ο λαός μπορεί να τραβήξει την κοινωνία μπροστά, να βγει από τον εφιάλτη. Η χώρα έχει παραγωγικές δυνατότητες. Η Ελλάδα έχει αναπτυξιακές δυνατότητες που δεσμεύει και υποθηκεύει η Ευρωπαϊκή Ένωση, οι ανταγωνισμοί των μονοπωλίων. Παρά τα σοβαρά έως και καταστροφικά πλήγματα στη βιομηχανία και στην αγροτική οικονομία εξαιτίας της καπιταλιστικής ιδιοκτησίας, έχει τις προϋποθέσεις. Υπάρχουν παραγωγικές αναπτυξιακές δυνατότητες, έμπειρο εργατικό δυναμικό. Υπάρχει δρόμος για να βγούμε από την κρίση. Για να γίνει αυτό, απαιτείται να αντιστοιχεί ο κοινωνικός χαρακτήρας της παραγωγής με την κοινωνική ιδιοκτησία. Δηλαδή, ο εργαζόμενος λαός που παράγει τα αγαθά να γίνει και ο ιδιοκτήτης τους. Η παραγωγή πρέπει να απελευθερωθεί από τα δεσμά της ατομικής ιδιοκτησίας, με τη λαϊκή εξουσία, για να κοινωνικοποιηθούν τα μέσα παραγωγής και με τον κεντρικό σχεδιασμό να τεθούν οι παραγωγικές δυνατότητες της χώρας προς όφελος του λαού. Σε αυτή τη γραμμή ρήξης και ανατροπής της εξουσίας των μονοπωλίων πρέπει να ανασυνταχθεί και να βαδίσει το λαϊκό κίνημα για να βάλει τη σφραγίδα του την κατάλληλη στιγμή. Σήμερα στη χώρα μας υπάρχουν οι αντικειμενικές προϋποθέσεις για μια ριζικά διαφορετική οργάνωση της οικονομίας και της κοινωνίας, με βασικό βεβαίως χαρακτηριστικό τη μετατροπή της ιδιοκτησίας του μεγάλου κεφαλαίου σε κοινωνική κρατική ιδιοκτησία
και δίπλα της ο παραγωγικός λαϊκός συνεταιρισμός. Γι' αυτό καλούμε το λαό να αγωνιστεί για να γίνουν λαϊκή περιουσία τα συγκεντρωμένα μέσα παραγωγής στους κλάδους της μεταποίησης και γενικότερα της βιομηχανίας και του συγκεντρωμένου εμπορίου. Να δημιουργηθούν ενιαίοι αποκλειστικά κρατικοί φορείς στους κλάδους στρατηγικής σημασίας, όπως της ενέργειας, των τηλεπικοινωνιών, των κατασκευών, των μεταφορών, της εξόρυξης. Να κοινωνικοποιηθεί η γη, οι μεγάλες καπιταλιστικές επιχειρήσεις στον αγροτικό τομέα. Να δημιουργηθούν συνεταιρισμοί φτωχών και μεσαίων αγροτών, ώστε να ξεπεραστεί το πρόβλημα της κατακερματισμένης χρήσης της γης. Μόνο κεντρικός, επιστημονικά οργανωμένος σχεδιασμός της λαϊκής οικονομίας μπορεί να απελευθερώσει τις εγχώριες παραγωγικές δυνατότητες, γιατί έχει γνώμονα τη συνδυασμένη ικανοποίηση των κοινωνικών αναγκών. Αυτός ο σχεδιασμός πρέπει να ξεπεράσει ανισομέρειες της ανάπτυξης περιφερειών στο εσωτερικό της χώρας, να διαμορφώσει εξειδικευμένα κατά κλάδο πλάνα παραγωγής και κατανομής όλου του ανθρώπινου παραγωγικού δυναμικού, των μέσων παραγωγής, της ενέργειας και των πρώτων υλών. Μόνο η λαϊκή οικονομία μπορεί να εξαλείψει οριστικά την αναρχία της παραγωγής, τη ζούγκλα του ανταγωνισμού των μονοπωλιακών ομίλων για το μεγαλύτερο δυνατό κέρδος. Η εργατική τάξη μπορεί να δώσει λύση στο πρόβλημα της φιλολαϊκής ανάπτυξης και να εξασφαλίσει τη συμμαχία με τα άλλα λαϊκά στρώματα. Να, ποιες είναι οι εγχώριες δυνατότητες της χώρας. Αξιοποίηση του ορυκτού πλούτου, των ενεργειακών πηγών. Η βιομηχανική παραγωγή μπορεί να καλύψει τις εγχώριες ανάγκες του κλάδου των κατασκευών και να καλυφθούν οι εγχώριες διατροφικές. Υπάρχει σημαντική μηχανοποίηση της γεωργίας και ήδη συγκεντρωμένη κτηνοτροφία. Με ισχυρούς συνεταιρισμούς των μικρών και μεσαίων αγροτών, δίπλα στις μεγάλες κρατικές αγροτικές επιχειρήσεις, μπορεί να υπάρξει πλήρης αξιοποίηση των γεωργικών μηχανημάτων. Αξιοποίηση της βιομηχανίας μετάλλου, της ναυτιλίας, των κατασκευών, για υποδομές που θα ικανοποιούν τις λαϊκές ανάγκες. Όλοι οι εργαζόμενοι θα απολαμβάνουν πλέον με βάση τις ανάγκες τους ισότιμες δωρεάν υπηρεσίες δημόσιας υγείας, παιδείας, αναψυχής, τουρισμού, προστασίας των παιδιών και των υπερελίκων. Το οικογενειακό νοικοκυριό θα στηρίζεται από κρατικές κοινωνικές υποδομές. Θα εξοικονομήσει σημαντικούς πόρους που χάνονται σήμερα στο πλαίσιο της αστικής στρατηγικής για τη θωράκιση της ανταγωνιστικότητας και της εξουσίας των μονοπωλίων. Ενδεικτικά αναφέρουμε την κατάργηση της χρηματικής αφέμαξης και ληστείας που επιβάλλει η καπιταλιστική ιδιοκτησία, τη διαγραφή βεβαίως του δημόσιου χρέους, το οποίο δεν χρωστούν οι εργαζόμενοι, την κατάργηση των στρατιωτικών δαπανών για τα σχέδια του ΝΑΤΟ, η αποδέσμευση της χώρας από την Ευρωπαϊκή Ένωση και κάθε υπεριαλιστική συμμαχία και ένωση θα διαμορφώσει ευνοϊκούς όρους για τη σύναψη αμοιβαία επωφελών διεθνών σχέσεων συνεργασίας. Μιλάμε για εργατικό έλεγχο και λαϊκή συμμετοχή. Αυτά δεν θα είναι μόνο κατοχυρωμένα νομικά και θεσμικά, βεβαίως θα είναι. Χρειάζονται και πρακτικά μέτρα. Και αυτά τα πρακτικά μέτρα για να ασκηθεί ο εργατικός έλεγχος, ο κοινωνικός έλεγχος, είναι η διεύρυνση του ελεύθερου χρόνου των εργαζομένων. Δηλαδή η μείωση του εργάσιμου χρόνου και η διεύρυνση του ελεύθερου χρόνου των εργαζομένων για να έχουν χρόνο να αποκτούν γνώσεις και να ασκούν τον εργατικό έλεγχο. Ο έλεγχος θα ξεκινά από τις παραγωγικές μονάδες, με εκλεγμένους ανακλητούς αντιπροσώπους που θα επεκτείνεται στο σύνολο κάθε κλάδου, κάθε περιοχής. Οι εκλεγμένοι δεν θα έχουν ιδιαίτερες απολαβές και προνόμια. Πρέπει όλους να μας συνεγείρει πιο αποφασιστικά και να γίνει ο οδηγός μας η δίψα για λαϊκή νίκη. Η δίψα για νίκη ενός λαού που όταν θέλει μπορεί. Η αστική πολιτική εξουσία
δεν είναι παντοδύναμη. Δεν είναι παντοδύναμος ο καπιταλισμός. Χωρίς εσένα, να